δίνει κάποιες συμβουλές οι οποίες είναι απαραίτητες και τις χρειαζόμαστε στο να υλοποιήσουμε τις ανάγκες της τοποθέτησης των προϊόντων μας σε κάποιες αγορές που σε εμάς αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο να τις βρούμε. Το ζήτημα δεν είναι να παράγουμε μέλι, το ζήτημα είναι να πουλάμε μέλι. Γιατί μέλι παράγουμε. Η πώληση του μελιού είναι ένα άλλο μεγάλο κομμάτι, το οποίο έχει να κάνει και εδώ με πάρα πολλούς παράγοντες. Ο πιο σημαντικός για μας είναι η προβολή και η διαφήμιση του. Marketing, ίσως. Εδώ είναι ένα κομμάτι το οποίο χρειαζόμαστε βοήθεια, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι μια άλλη ειδικότητα. Οι ομιλίες του Πέιρα ήταν πολύ χρήσιμες. Ειδικά το κομμάτι του digital marketing ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρον και νομίζω ότι θα εισχωρήσω σίγουρα κάποια πράγματα μέσα στην επιχείρησή μου. Από τις εκπαιδεύσεις στο πλαίσιο του έργου Πέιρα κέρδισα πολλές πληροφορίες για το marketing, για το branding, για τις πωλήσεις, το προσωπικό που νομίζω θα μου φανούν χρήσιμες στην πορεία μου σαν μια νέα επιχείρηση.
Είμαι παραγωγός στις λαϊκές αγορές Καβάλας. Με το έργο Πέιρα ήρθε η ιδέα της οικοτεχνίας και προσπαθώ να την αναπτύξω στη μεταποίηση των προϊόντων και στη συσκευασία, ώστε να αποκομίσω και μεγαλύτερο κέρδος εγώ και οι πελάτες. Πιστεύω ότι μετά το έργο, μετά τη συμβουλευτική, νομίζω ότι μπορώ να διοικήσω καλύτερα την επιχείρησή μου, γιατί αποκόμισα πληροφορίες για το marketing, για τις πωλήσεις και νομίζω ότι θα μπορέσω να χρησιμοποιήσω τις πληροφορίες αυτές στον τομέα των πωλήσεων. Ευελπιστώ με το δίκτυο συνεργασίας πρόγραμματος Πέιρα που θα γίνει στο μέλλον να μπορούμε να κάνουμε και εξαγωγές και στο εσωτερικό, έτσι ώστε να μπορούμε να πουλάμε τα προϊόντα μας. Το πρόγραμμα Indirect Ελλάδα-Βουλγαρία βοήθησε και θα βοηθήσει πολύ το μεταποιητικό κλάδο της Καβάλας. Από τις θεματικές ενότητες που παρακολούθησα, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση το marketing, γιατί με βοηθάει να είμαι καλύτερος στην επιχείρησή μου. Σκοπεύω να εφαρμόσω τις γνώσεις που κέρδισα, φτιάχνοντας το δικό μου branding και προωθώντας το δικό μου προϊόν μέσω της τυποποίησης. Η τυποποίηση θα με βοηθήσει στην επιχείρησή μου, φτιάχνοντας τα δικά μου μπουκάλια λαδιού και προωθώντας τα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, για να γνωρίσει ο κόσμος τις γεύσεις που αρέσουν σε εμένα και στους περισσότερους Έλληνες. Και οι 8 θεματικές ενότητες μας βοήθησαν πάρα πολύ ως νεοσύστατο αγροτικό συνεταιρισμό, ειδικά αυτή του branding και της ανάπτυξης της στρατηγικής του brand, έτσι ώστε να προωθήσουμε και να πουλήσουμε το προϊόν μας μέσα από την ενότητα των πωλήσεων και του marketing. Το πιο σημαντικό όμως για εμένα ήταν η διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού, γιατί απαρτιζόμαστε 10 άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να μάθουμε να συνεργαζόμαστε. Ο καθένας πρέπει να βάλει το λιθαράκι του και σκαλοπάτι να ανεβαίνουμε και να φτάσουμε εκεί που στην αρχή δεν είχαμε φανταστεί. Θα ξανασυμμετείχα σε προγράμματα συμβουλευτικής και κατάρτισης, γιατί πιστεύω ότι αποκόμισα πάρα πολλές πληροφορίες και πάρα πολλά ενδιαφέροντα από τις συμβουλευτικές ενότητες.